Πάτα λίγο εκεί. Βουλευτής των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, ο κ. Ευγένιος, όπως το ξέρετε και το βλέπετε στην τηλεόραση. Συγγνώμη, είμαι αγχωμένος. Θα παρακαλούσα τον κόσμο να πάει λίγο πιο πίσω και επίσης τα κουπάκια και τα πιατάκια στους κάδους. Έχουμε να πούμε κάτι άλλο?
Σύμβουλοι της τοπικής αυτοδιοίκησης, αγαπητά μας παιδιά, εύχομαι σε όλους εσάς χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή και να είστε όλοι καλά. Θα ήθελα επίσης να εκφράσω τα θερμά συγχαρητήρια στον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας της Καστανιάς και όσους συνέβαλαν στη διοργάνωση αυτής της βραδιάς, παρόλο τα δύσκολα οικονομικά προβλήματα που υπάρχουν, βρήκε τον τρόπο ο πρόεδρος της Καστανιάς να διοργανώσει αυτήν την εξαίρετη βραδιά. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά και καλή Σαρακοστή. Επίσης θα ήθελα να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Δημάρχου μας Βαγγέλη Πουλίζου, ο οποίος θα ήθελε πάρα πολύ να βρίσκεται απόψε κοντά μας, αλλά λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν μπόρεσε να είναι απόψε κοντά μας. Εύχομαι χρόνια πολλά και καλή Σαρακοστή. Θα ήταν παράληψή μας να μην αναφέρουμε τον πρόεδρο του ΔΙΦΟΠΑ, που είναι ένας οργανισμός στο Δήμο, ο οποίος συνέβαλε στα μέγιστα για την εκδήλωση αυτή, προσφέροντας ένα σεβαστό οικονομικό ποσό και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, τον κύριο Καλίβα.
Ένα μελανούρι με ανάψε φωτιά, μου βάλε αγκάθι μέσα στην καρδιά. Λαϊ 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 λαϊ. Όταν το κοιτάζω προζαλίζομαι και στην αγκαλιά του ξεμυαλίζομαι. Ένα που σου λέω δεν σε θέλω πια. Ας το βίζωνο το παιδί, ίδια όλη καλά. Ας το βίζωνο το παιδί, ίδια όλη καλά. Το μονίο, το μονίο, το μονίο, πολεμάλι.